Στο σημερινό βίντεο επιστρέφουμε στο θέμα με τα σχολικά βιβλία των άλλων χωρών. Παρότι έχω συγκεντρώσει υλικό για μερικές ακόμη χώρες, σήμερα επέλεξα μία η οποία, όπως και να το κάνουμε, έχει την τιμητική της τις τελευταίες μέρες. Όπως ήδη καταλάβατε όλοι, μιλάμε φυσικά για την Αργεντινή και αυτό το βίντεο σας εγγυώμαι πως θα έχει αρκετά μεγάλο ενδιαφέρον. Είναι άλλωστε η πρώτη χώρα της Νοτιού Αμερικής με την οποία θα ασχοληθούμε, είναι πολύ νέα όπως όλες στην Αμερικανική Ήπειρο άλλωστε, και παρότι πολύ μακριά, έχουμε ήδη δει σε προηγούμενο βίντεο πως ιστορικά υπήρξε κάποιο σημείο επαφής με την Ελλάδα. Αυτά ήταν τα εισαγωγικά λοιπόν, και χωρίς άλλη καθυστέρηση, αφού πρώτα όμως ευχαριστήσω τους φίλους από την Αργεντινή που μου έστειλαν το πλούσιο υλικό για την άριστη συνεργασία, πάμε να μπούμε αμέσως στο ψητό. Θα ξεκινήσουμε μόλις από το βιβλίο ιστορίας της αντίστοιχης Τετάρτης Δημοτικού, στο οποίο δίνεται μια πρώτη ιδέα του κόσμου κατά την αρχαιότητα. Πιο συγκεκριμένα, κάπου στη μέση του βιβλίου και στο κεφάλαιο με τίτλο «Τα θεμέλια του κόσμου» περιγράφεται τι άλλο η αρχαία Ελλάδα. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι στις γόνιμες και πλούσιες εκτάσεις γύρω από τη Μεσόγειο άναψε η σπίθα του ανθρώπινου πολιτισμού. Στα ανατολικά, εκεί που σήμερα βρίσκεται η Ελλάδα, διαφορετικές ομάδες ανθρώπων βρήκαν γόνιμο έδαφος για να βελτιώσουν δραστικά τις συνθήκες διαβίωσής τους. Μετακινήθηκαν, δημιούργησαν επαφές, ανέπτυξαν με ανεπανάληπτους ρυθμούς δεξιότητες και πολύ γρήγορα έφτιαξαν τον πρώτο αξιοθαύμαστο πολιτισμό της ιστορίας. Παρακάτω, στο ίδιο μοτίβο, περιγράφονται και άλλοι σημαντικοί πολιτισμοί της εποχής, αλλά για τη συνέχεια θα μεταφερθούμε στο βιβλίο της αντίστοιχης πρώτης γυμνασίου, όπου η αφήγηση επιστρέφει στο ίδιο θέμα, με πολλές όμως περισσότερες λεπτομέρειες. Εκεί, στην αρχή της διδακτέας ύλης αυτής της χρονιάς, βρίσκουμε ένα μεγάλο κεφάλαιο υπό τον τίτλο «Μια μικρογραφία του πλανήτη», όπου το υποκεφάλαιο με τίτλο «Η ναυτική της γνώσης» είναι αφιερωμένο εξ ολοκλήρου στην αρχαία Ελλάδα. Βρίσκουμε πολλές φωτογραφίες αρχαιοελληνικών μνημείων, ζωγραφιές και σκίτσα προσωπικότητων και γεγονότων και πολλοί αναλυτικές περιγραφές. Συγκεκριμένα σε ένα σημείο αναφέρεται το εξής εντυπωσιακό. Οι Έλληνες, αν και γνώριζαν καλά τα κοινά τους στοιχεία και πολλές φορές πολέμησαν μανιασμένα γι' αυτά, οργανώνονταν σε μικρότερες ανεξάρτητες ομάδες της πόλης κράτη. Αυτές οι πόλεις ανταγωνίζονταν έντονα μεταξύ τους για τα τοπικά συμφέροντα, όμως η καθεμιά από μία άλλη οδό κατέληγε πάντοτε στον ίδιο προορισμό, την διεύρυνση της γνώσης. Ενώ λίγο πιο κάτω γίνεται απόπειρα να συνδεθεί το αρχαίο παρελθόν με την πιο σύγχρονη εποχή, αναφέροντας ότι οι ανταγωνισμοί και οι διαμάχες των αρχαίων Ελλήνων χαρτογράφησαν σε μικρή κλίμακα όσα θα επαναλαμβάνονταν ξανά και ξανά στους επόμενους αιώνες. Οι πόλεμοι δίδαξαν στους επόμενους τα δεινά και την παρακμή που μπορούν να επιφέρουν ακόμη και στους ισχυρότερους, η φιλοσοφία και η επιστήμη έδειξε σε όλους ότι οφείλει να είναι κτήμα των πολλών και η λογική σκέψη δίδαξε την υπεροχή της στις δυσιδαιμονίες. Πάνω σε αυτές τις παρατηρήσεις στάθηκαν και στέκονται όλοι οι μετέπειτα πολιτισμοί. Στο ίδιο βιβλίο φυσικά, εκτός από τέτοιες γενικού τύπου περιγραφές, υπάρχει και πολύ πιο συγκεκριμένο υλικό. Διδάσκονται χωριστά η Αθήνα, η Σπάρτη και οι άλλες πόλεις, οι μαθητές μαθαίνουν αναλυτικά το έργο του Αριστοτέλη, του Σωκράτη και του Ευκλήδη, ενώ ο Πελοποννησιακός πόλεμος δεν διδάσκεται τόσο με περιγραφές από τους συγγραφείς των βιβλίων, όσο με αποσπάσματα από τον ίδιο το Θουκυδίδη. Το σημείο όμως που θα σταθούμε είναι αρκετές σελίδες μετά, αφού παρουσιαστεί και η Περσική Αυτοκρατορία και είναι το κεφάλαιο με τίτλο «Η Ελληνοπερσική πόλεμη». Εκεί βρίσκουμε χάρτες με υπομνήματα που ιστορούν εν συντομία την εξέλιξη των γεγονότων και πολλά επιμέρους κείμενα που αφορούν την αρχαία ελληνική πολεμική τεχνολογία, όπου αναγράφονται πράγματα όπως αυτό που θα σας παραθέσω. Αν και οι Έλληνες εφάρμοζαν συνεχώς τις ανακαλύψεις τους στο στρατό τους, η περσική πρόκληση τους οδήγησε σε ένα σημείο όπου η ανεπτυγμένη τεχνολογία έπρεπε να συνδυαστεί με την υψηλή στρατηγική για να υπάρχουν ελπίδες νίκης. Το πολύπειρο ελληνικό ναυτικό με τις δεκάδες νίκες χρειαζόταν κάτι ακόμα για να αντέξει το βάρος της περσικής πίεσης. Κάτι που βρήκε στο πείσμα και την εξυπνάδα του Θεμιστοκλή. Παρακάτω, στο ίδιο κεφάλαιο περιγράφονται όλες οι γνωστές μάχες, σε σημείο που πολλές φορές αναρωτιόμουν κι εγώ ίδιος ποιας χώρας στα βιβλία διαβάζω, ώσπου να φτάσουμε στον επίλογο, όπου αναφέρεται ότι οι Έλληνες, χωρίς να έχουν τη δυνατότητα να το αντιληφθούν, με την άμυνά τους έδωσαν το χρόνο σε ολόκληρη την Ευρώπη να ενηλικιωθεί και να προετοιμαστεί για τους αιώνες της ηγεμονίας της. Στα επόμενα βιβλία του γυμνασίου δεν βρίσκουμε κάποια αναφορά στην Ελλάδα, καθώς περιγράφονται θέματα της αποικιοκρατίας και γενικά αργεντίνικου ενδιαφέροντος.
Η επόμενη αναφορά που βρήκα ήταν στο βιβλίο της πρώτης Λυκείου, όπου εντύπωση ίσως προκαλεί, δεδομένων όλων των προηγούμενων, το γεγονός ότι η αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου προσπερνάται κάπως γρήγορα χωρίς πολλές λεπτομέρειες. Πιο συγκεκριμένα, σε ένα κεφάλαιο με τίτλο σε πολύ ελεύθερη μετάφραση «Η εποχή των μεγάλων συγκλήσεων», περιγράφεται ότι η μακεδονική κυριαρχία στην Ελλάδα θα μπορούσε να είναι το μεγαλύτερο θέμα. Πολύ γρήγορα όμως θα γινόταν μια δευτερεύουσα σελίδα στην παγκόσμια ιστορία. Ο Αλέξανδρος ο Μακεδόνας ξεκίνησε μια σειρά από νικηφόρες μάχες, επεκτείνοντας τη μακεδονική ισχύ σε πρωτοφανή σημεία για την εποχή. Ο λαός του έφτασε να γνωρίσει περιοχές στα βάθη της Ασίας, η ελληνική γλώσσα έγινε η πρώτη παγκόσμια γλώσσα και οι μίξεις που πραγματοποιήθηκαν σε όλη την αχανή αυτοκρατορία έδειξαν στους επόμενους μεγάλους στρατιλάτες πως οι συγκλήσεις μπορούν να είναι πιο αποδοτικές από τις εκαθαρίσεις. Παρακάτω, στα υπόλοιπα βιβλία, όλα τα θέματα αφορούν αποκλειστικά την Αργεντινή και τις μεγάλες αποικιοκρατικές δυνάμεις και τους αυτόχθονες πολιτισμούς της Αμερικής. Το Βυζάντιο, επειδή ξέρω ότι πολλοί θα ρωτήσετε, δεν αναφέρεται σχεδόν καθόλου ξεχωριστά από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία και γενικά η Ελλάδα είναι πολύ δύσκολο να βρεθεί. Ένα άλλο σημείο για το οποίο είμαι βέβαιος πως θα έχετε απορία για το πώς περιγράφεται είναι σχετικά με τον Βαρθολομαίο Μίτρε, τον πρώτο πρόεδρο της Ενωμένης Αργεντινής. Η απάντηση είναι πως απλώς αναφέρεται σε επιμέρους κείμενο με μακρινή καταγωγή από την έκταση της σημερινής Ελλάδας. Για τους δύο παγκόσμιους πολέμους τώρα, οι οποίοι περιγράφονται, η Ελλάδα δεν υπάρχει κάπου, οι Βαλκανικοί πόλεμοι απουσιάζουν πλήρως και εδώ που τα λέμε δεν μου μοιάζει και περίεργο και η ελληνική ανεξαρτησία επίσης δεν περιγράφεται, ίσως όμως ένας πολύ επιμελής μαθητής θα μπορούσε να το συμπεράνει κοιτώντας τους χάρτες που δείχνουν την εξέλιξη της περιοχής μετά την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Αυτά ήταν τα όσα κατάφερα να βρω εξετάζοντας τα σχολικά βιβλία της Αργεντινής και κάπως έτσι το σημερινό βίντεο οδεύει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου στα σχόλια πώς είδατε τις αναφορές στη χώρα μας, αν σας κάλυψαν, αν θέλατε κάτι ακόμα ή αν διαφωνείτε κάπου και φυσικά αν έχετε προτάσεις για επόμενα βίντεο μη διστάσετε. Επίσης μην ξεχνάτε και την ιστοσελίδα μας που μπορείτε να επισκέπτεστε όταν θέλετε λίγη ακόμα ιστορία και τα social media για να τα λέμε και εκεί. Όλα τα links είναι στο κουτί της περιγραφής όπως πάντα. Αυτά λοιπόν για την ώρα, σας χαιρετώ και τα λέμε όπως πάντα στο επόμενο επεισόδιο.